Ένας ακόμη κεραυνός έκανε τα τζάμια να τρίζουν. Ο αέρας έξω λυσομανούσε. Σφυρίγματα παράξενα ακούγονταν. «Τι ακούγεται έτσι?» ρώτησε ο Κωνσταντίνος. «Τα δέντρα σφυρίζουν και καμιά φορά και ταξωτικά». Στο αλόνι του χωριού χόρευαν, τραγουδούσαν με βιολιά και με κλαρίνα ταξωτικά. Ως τότε που ήμουν μικρός εγώ, Κωνσταντίνε. Και κάτω στις ρεματιές και στα καμίνια που φτιάχναμε στα δάση για να βγάλουμε κάρβουνα, μόλις κοιμόμασταν έρχονταν και μας ξυπνούσαν, μας τραβούσαν τα σκεπάσματα, μας πατούσαν. Κάτω στους λόφους τις νύχτες ακούγονταν μουσικές και τραγούδια, καθώς χόρευαν πάνω στα κλαδιά με τις διάφανες μορφές τους και χάνονταν μέσα στις ρεματιές. Δύο διαφορετικοί κόσμοι συνυπήρχαν και ζούσαν στον ίδιο τόπο, άνθρωποι ξωτικά, νεράιδες. Τα τελευταία χρόνια έχουν χαθεί. Και πώς χάθηκαν, παππού? Κρύφτηκαν, χάθηκαν, ή εμείς τώρα δεν βλέπουμε τις αιθέριες μορφές? Ίσως γιατί η ατμόσφαιρα δεν είναι όπως παλιά. Άλλη πυκνότητα τότε, άλλη τώρα. Ο άνθρωπος πονήρεψε πολύ, Κωνσταντίνε. Χάνει τη συνείδησή του και νομίζει ότι αυτός είναι ο αρχηγός του κόσμου. Μα δεν είναι. Κάνει πολλά λάθη. Καταστρέφει τη φύση. Και αυτό σημαίνει πως καταστρέφονται τα πάντα το ένα μετά το άλλο. Και πρώτα-πρώτα, Κωνσταντίνε, το μυαλό. Γι' αυτό πρέπει γρήγορα ο άνθρωπος να λάβει μέτρα, να προστατέψει το σπίτι του, τη γη.